Το δεύτερο που θέλω να ανακοινώσω και που θα πρέπει να το πράξουν όλοι οι Έλληνες πολίτες, ιδιαίτερα οι πολεμιστές μου και όσοι θυμώνται, αλλά και άλλοι Έλληνες οι οποίοι έχει πέσει και έχει υποπέσει υπό την αντίληψή τους αυτό. Δεδομένου ότι είμαστε σε έναν τεράστιο αγώνα διεκδίκησης πια πεπραγμένων που έχουν πράξει όλα αυτά τα ζώα του χάους και με τους νόμους τους παγκόσμιους του UCC, είναι η ώρα που, αν έχετε ανακαλύψει όπως το έχω θέσει, τα τιμολόγια που κόβονται, με δεδομένο ότι υπάρχει ένα τεράστιο τραστ, έτσι όπως επιτάσσει ο νόμος ο παγκόσμιος του UCC. Ήδη, συγγνώμη πρόεδρε, σε διακόπτω, ήδη το σφυρί της Κυριακής, το προηγούμενο σφυρί της Κυριακής, σε κάποιο ρεπορτάζ του είχε 2 τιμολόγια. Έχει βγάλει τα 2 τιμολόγια ως είδηση. Αυτά τα 2 τιμολόγια είναι το τρίτο τιμολόγιο ουσιαστικά. Είναι δηλαδή 3 τα τιμολόγια που έχουν κοπεί. Μάλιστα. Είναι η φορά, αν θυμάστε στο παρελθόν, με ρωτάγαν όλοι γιατί δεν κάνω μηνύσεις. Γιατί δεν κάνετε μηνύσεις. Με βρίζανε στα κανάλια. Με έχουν βρίσει, θέλω να ξέρετε ότι με έχουν βρίσει και λιδωρήσει. Έχουν πετάξει τόνους λάσπη όλα τα κανάλια, όλα τα site, δικαστές. Έχουν πετάξει, δίνουν ρεπορτάζ πλόχερα και λένε τη γελιότητά τους. Όλα τα κανάλια, όλοι οι υπουργοί, οι βουλοί, μες στη Βουλή, όταν μες στη Βουλή ο Υπουργός Δικαιοσύνης λέει μπουρδες και λέει ανακρίβειες, ενώ την ίδια ώρα υπογράφει ο Υπουργός Δικαιοσύνης τον προϋπολογισμό του κράτους και μέσα είναι τα 600, αλλά την άλλη προσπαθεί τεχνιέντος με τους μηχανισμούς του, τους μασονικούς, τους σκελετωμένους, τους εκτελεστές τους, να βγάλουν κατηγορίες και να κάνουν όλα αυτά. Εγώ μπορώ να κάνω μηνύσεις. Βέβαια, πού να κάνω μηνύσεις. Ακόμα και σε δικαστή να κάνω μηνύσεις, θα πάει σε ένα άλλο δικαστή, ίδιας ποιότητας, οπότε δεν βρίσκεις άκρη μέσα. Μία άκρη θα βρείτε, όπως σας είπα. Παίρνεις τη διακυβέρνηση και όλα αυτά, όχι τα γονατίζεις. Τα λιώνεις σαν τζίχλα. Ήρθε η ώρα που θα λιώσω όλα αυτά τα μοιάσματα. Δεν θα αφήσω τίποτα, σας λέω. Άρα, φτάσαμε λοιπόν σε ένα σημείο και σας λέω ότι ενώ έχουν συμβεί όλα αυτά, είναι η πρώτη φορά. Γι' αυτό σας είπα, οι αποστάτες είναι ζώα, είναι ηλίθιοι, είναι γελοί από νόηση, δεν έχουν νόηση. Το ότι τα βλέπετε στα μούτρα τους και μιλάνε «Γεια σας, φέρτε μου φαγητό, φέρτε μου αυτά», ή τα βλέπετε ότι κάνουν μια εργασία που τα έχουν βάλει μια δουλειά, δεν λέει τίποτα. Αυτό δεν σημαίνει ευθεία. Το ότι περπατάς και κινείσαι και κάνεις μια πουστροδουλειά, δεν είναι και καμιά ευθεία. Η ευθεία είναι άλλο πράγμα και θα την καταλάβετε τώρα. Και το σχέδιο και την ευθεία, αλλά και πραγματικά την πραγματική δημιουργική ευθεία. Θα σας τη δείξω. Τι έγινε λοιπόν. Έτσι λοιπόν, πέρασε ο καιρός. Εγώ δεν έκανα μήνυση σε κανέναν, να θυμάσαι. Μία έκανα στο Γεωργιάδη και αυτοί την κοιτάγανε να τη σβήσουν. Ενώ την έκανα για να μην μπουνε άντε ρε παιδί μου. Και την έκανα αφού αφώθηκα, έτσι. Δηλαδή, μάλλον συγγνώμη, δεν την έκανα εγώ. Την έκανα αυταπάγγελτα ο εισαγγελέας στη μήνυση στο Γεωργιάδη και στον άλλον, τον Δαραβίκα, τον λένε. Ναι, στο Δαραβίκα. Ουσιαστικά, αν δείτε, δεν έχω κάνει καμία μήνυση, έχω κάνει μόνο μήνυση στο θεσμικό κομμάτι της Βουλής. Δηλαδή έκανα μήνυση στους 302. Γιατί δεν πήρανε τα 600 που είχαν 0,5, παρατήρανε 30 δισεκατομμύρια από το ΔΕΛΤΑ, που είναι πάλι δικά μου, τα οποία τα πήρανε με 4% και 5 και 8 πόσο είναι και δεσμεύσανε τη χώρα. Γιατί τη δεσμεύεις τη χώρα, αφού εδώ δεν σε δεσμεύω πουθενά και παίρνεις 600. Πας και παίρνεις 30 δις και παίρνεις σε μνημόνια, δεν ζωντεύολο. Μα ούτε τα μαθηματικά τα απλά δεν καταλαβαίνεις. Αφού εγώ δεν σου ζήτησα τίποτα. Εγώ δεν ζήτησα ένα μνημόνιο, 45 σελίδες μνημόνιο είναι και να ξαναπάρω τα λεφτά μου πίσω. Άρα εγώ δεν ήρθα ούτε πολιτικά. Βέβαια ήξερα από την αρχή που θα πάει. Άρα τους έδινε 600 δις με 0,5 και είπα ότι το 0,5 θα μπει σε ένα ίδρυμα υγιεισμού, να το ξαναδώσω πίσω στους πολίτες. Δεν θέλω καθόλου το. Τίποτα. Απλά το βάζω το 0,5 διότι για το αγγλικό δίκαιο και το δίκαιο της θάλασσας που όλοι ισχύει ο πλανήτης είναι το UCC, σημαίνει ότι θα πιαστείς όλους δωρεά. Οπότε θα μου τα πάρουν τα λεφτά ότι θα κάνω δωρεά. Ενώ ποτέ δεν θα κάνω δωρεά σε αυτά τα ζώα, με αποτέλεσμα να αναγκαστώ να βάλω το 0,5. Άρα, τη στιγμή και φυσικά για 100 χρόνια, που σημαίνει υπάρχει μια πενταετία revolving, αν η Ελλάδα κερδίσει τα χρήματα και πάρει χρήματα, να μου τα δώσει όλα και να μου πει άντε κύριε Σόρα, ευχαριστώ πολύ, γεια σας. Ήταν τόσο απλός ο μηχανισμός του δανεισμού για να μην μπει η χώρα σε κανένα μνημόνιο. Ανταυτού αυτά τα ζώα βάλαν στο μνημόνιο 3 φορές και 4ο μνημόνιο. Ωραία. Αναγκάστηκα λοιπόν και τους έκανα μήνυση. Και για αυτή τη μήνυση που δεν δικάστηκε ποτέ και που την έχουν στο αρχείο, ο ανακριτής ο εισαγγελέας ο Πονηρίδης, όλα αυτά τα παιδιά που σας είπα, τα σκελετωμένα ιωσφιοκάμπτες, μου κάναν και ψευδή καταμήνυση. Μου κάναν ψευδή καταμήνυση και έχω δικαστήριο δηλαδή ότι είναι ψευδός τους έκανα μήνυση. Ακούστε τα ζώα, τους έκανα ψευδός μήνυση. Και προσπαθούν να σε βάλουν σε μια αίθουσα πληρωμένη
με δικαστές δικούς τους πληρωμένους και λετωμένους να χρωστάνε παντού, να μην έχουν αποβιασμούς από αυτό και να κάτσω εγώ απέναντι να με δικάσουν αυτά τα παιδιά. Βλέπετε ποια είναι η δικαιοσύνη, έτσι θα το καταλάβεις. Σε αυτή τη βάση δεδομένων λοιπόν, ορίμασε ο καιρός, γιατί ο καιρός έπρεπε να οριμάσει. Έτσι, υπάρχουν λοιπόν από το 2010 που αναφέρουν το όνομά μου και την ενέργειά μου. Έτσι λοιπόν όπως έρθαν τα πράγματα, η ελληνική δημοκρατία που ανήκει στο UCC ως ελληνική δημοκρατία ΑΕ, και θέλω να ξέρετε ότι το UCC είναι παγκόσμιο. Όταν ακούτε government screen του UCC, εσείς φαντάζεστε ότι είναι κάποιες κυβέρνησεις. Κάνετε λάθος. Το government screen είναι μίας κυβέρνησης. Δηλαδή είναι της παγκόσμιας κυβέρνησης. Όταν ακούτε το government screen, είναι η παγκόσμια κυβέρνηση, που είναι όλα τα κράτη που δεν υπάρχουν, που είναι εταιρείες, και όλα ανήκουν στο UCC. Άρα λοιπόν το government screen είναι η παγκόσμια κυβέρνηση και εκεί που ανεβαίνει το παγκόσμιο σύστημα. Άρα, είτε σου χρωστάει η Ελλάδα, είτε σου χρωστάει η Αμερική, όποιος και σου χρωστάει, ουσιαστικά σου χρωστάει το UCC. Βάσει του νόμου του παγκόσμιου του UCC, όταν προσβάλλεις μία ενέργεια ολική, μιανού ζωντανού ανθρώπου όπως είμαι εγώ, και όταν η ενέργειά του είναι αυτή τη στιγμή μόνο οι πιστοποιήσεις από την ελληνική κυβέρνηση και δημοκρατία την ιδιωτική, βάσει των δικαστηρίων των νεκρών, γιατί τα δικαστήρια είναι της νεκρής διαδικασίας του UCC και του Βατικανού και του ναυτικού δικαίου, που σημαίνει ναυτικό δίκαιο. Ναυτικό δίκαιο σημαίνει το υγρό στοιχείο, η υδάτινη δημιουργία, έτσι το έχουν άλλο που λένε ναυτικό, να το καταλάβεις. Βάσει λοιπόν αυτού του παγκόσμιου νόμου, εάν προσβάλλεις αυτή την ενέργεια και δεν έχει συμφωνία μαζί της πολύ συγκεκριμένη, τότε αυτός μπορεί να χρεώνει την ενέργειά του αυτή, η οποία βάσει των στοιχείων των δικαστηρίων και όλης της ιστορίας είναι στα 76-3, τα αρχικά είναι τα δικά μου. Άρα λοιπόν όταν προσβάλλεις τον Αρτέμιτο Σόρα το όνομά του, προσβάλλεις όλη του την ενέργεια, τα 76-3. Εκτός από το 76-3 υπάρχει ένα τεράστιο χαρτοφυλάκιο που θα το βάλω αργότερα και ήδη το έχουμε κανονίσει. Όμως, ενώ τα τρία τιμολόγια έχουν τρέξει και τα έχουν αποδεχτεί και δεν μπορούν να κάνουν κάτι άλλο, αλλιώς πρέπει να κάνουν κάποια ένσταση. Τα έχουν παραλάβει. Έχουμε κάνει το ρεπορτάζ και τα έχουν παραλάβει. Βέβαια τα έχουν παραλάβει βάσει του συντάγματος του παγκόσμιου, βάσει του παγκόσμιου νόμου τα παραλαμβάνει. Δεν κάνεις ό,τι θέλεις. Ναι. Και μιας αυστηρής διαδικασίας που πρέπει να τηρηθεί, και φυσικά πηγαίνει σε 1.500 δικηγόρους που έχει το UCC. Άρα οι δικηγόροι μπορούν μέσα με 15 μέρες να σου κάνουν ένσταση. Σου λένε, κύριε Σόρα, γιατί χρεώνεις 76, πρέπει να τους αποδείξεις γιατί χρεώνεις 76. Γιατί προσβάλλατε αυτόν τον πλούτο που είναι πιστοποιημένος. Άρα αν δεν είχα τώρα πιστοποιημένους πλούτους, δεν θα μπορούσα να κάνω αυτό. Άρα όλο αυτό που έχει συμβεί όλα αυτά τα χρόνια, ουσιαστικά μου πιστοποιούσαν αυτά τα ζώα τον πλούτο μου. Και κάθε φορά μου τον πιστοποιούν συνεχώς. Απ' την άλλη, για όσες φορές με βρίσκανε, ο νόμος ο παγκόσμιος λέει ότι αν σε μια εκπομπή προσβάλλουν την ενέργειά σου 5 φορές, 10 φορές, 20 φορές, 30 φορές, όσες το κάνουν, αυτό σημαίνει κάθε μια χρέωση ξεχωριστά. Έτσι, το Ίδρυμα το δικό μας έχει το δίκαιο credit, που σημαίνει, εμείς έχουμε δικό μας νόμισμα, άρα που σημαίνει αυτοί πρέπει να μας δώσουν αυτές τις χρεώσεις. Άρα, τώρα λοιπόν καλώ όλο τον κόσμο, γιατί θα υπάρξει μια διαδικασία βάσει του παγκόσμιου νόμου, όπου μετά το τέταρτο τιμολόγιο που θα φύγει την Πέμπτη, και το τέταρτο τιμολόγιο που είναι τετράκης, να ξέρετε, είναι τετράκης, δηλαδή μαζεύονται κάπου 60 τετράκης. Πρόεδρε, μόλις έφτασαν τα τιμολόγια αυτά στα γραφεία μας, προσπαθούσαμε να καταλάβουμε τι είναι. Μόλις αρχίσαμε να βλέπουμε τα μηδενικά από πίσω, χαθήκαμε στην εξίσωση. Χαθήκαμε στην εξίσωση. Η αλήθεια είναι, αλλά αυτή η αλήθεια έχει να κάνει με τη δόμηση των πνευματικών δικαιωμάτων που ο πλανήτης στέκεται, γιατί έτσι δομούν και αυτοί τους νόμους τους. Άρα αυτά είναι βγαλμένα με τον παγκόσμιο νόμο. Λέει ο νόμος λοιπόν ο παγκόσμιος ότι αν προσβάλλεις την ενέργεια και την ολότητα του trust, το trust ουσιαστικά είναι αυτό, οι χρέωσες που είναι μέσα, σας είπα είναι μια εξειδικευμένη διαδικασία, έχεις δικαίωμα κάθε φορά να χρεώνεις αυτό που είναι η ενέργειά σου. Άρα έχει θεσμοθετηθεί ότι η ενέργεια του Σόρα είναι 76-3 με βάση των στοιχείων της δημοκρατίας, των δικαστηρίων και των πάντων. Άρα κάθε φορά που σε βρίζουν χρεώνουν 76. Δηλαδή τώρα όμως στο τέταρτο τιμολόγιο που θα φύγει την Πέμπτη, τους στέλνουμε μια επιστολή και τους λέμε, πολύ συγκεκριμένη, που μας δίνει το δικαίωμα ο παγκόσμιος νόμος να το κάνουμε. Ναι. Πληρώστε μας αυτά τα τιμολόγια
διότι εντός 5 ημερών, διότι σε αντίθετη περίπτωση θα χρεώσουμε την προσβολή της ενέργειας Αρτέμις ώρας από το 2010. Όταν λοιπόν φανταστείτε ότι από το 2010 όλα τα site, να ξέρετε, τα site, οι τηλεοράσεις, τα ραδιόφωνα, οι εφημερίδες νοείται και είναι μέσα στο σύστημα το νεκρό το παγκόσμιο. Οι δικηγόροι, οι δικαστές και οποιοδήποτε χρησιμοποιήσει δημόσιο κανάλι, δεν είναι δηλαδή ότι σε μια συζήτηση πρέπει να αποδειχθεί αυτό. Ακόμα και στο YouTube όλες οι χρεώσεις που βλέπεις τα view, όταν λοιπόν μου είχε ένα view, είδες που με κόβουν εμένα δηλαδή, τα δικά μου τα view στην αρχή ήταν πολύ και πολλά. Είχα μια σελίδα στο Face που του έδινα $1.000 τη βδομάδα και το 2012 είχα 250 εκατομμύρια κλικ. Και μετά το Facebook δεν λεφτά θέλει από μένα παρά να κυνηγάει. Και όταν μιλάω είναι 1.000, 2.000, 3.000 φυσικά. Σαμποτάρουν τα νούμερα, αλλά ο κόσμος ακούει. Τα δικά τους όμως όπου με βρίζουν έχουν 100.000, 90.000, 80.000. Αυτά τα view τώρα είναι χρεώσεις. Το παρακολουθούμε. Βάσει του παγκόσμιου νόμου. Αυτό το παρακολουθούμε και στα δικά μας views. Βέβαια, ό,τι μιλάει για σώρας είναι από αυτό το όλα. Παρακολουθούμε και δηλαδή και αυτή τη στιγμή που μιλάμε εγώ το παρακολουθώ αυτό, γιατί έχω βάλει 2 υπολογιστές απέναντί μου, ενώ ο ένας μου δίνει 76 views, ο άλλος που είναι το ίδιο βίντεο, έτσι, μου δίνει 118. Πες μου τώρα ποια είναι η αλήθεια από τα δύο. Εδώ παιδί μου να καταλάβεις, μια συνελληνίδα βγαίνει μια συνελληνίδα ή ένα συνέλληνας. Εγώ θυμάμαι κάποια στιγμή ένα συνέλληνας από την Κρήτη μπήκε σε μια εφορία μέσα και είπε για την Ελλήνο συνέλευση και πήρε τις πρώτες 6 ώρες 480.000 views. Ναι, ναι. Αμέσως μετά από μια εβδομάδα, ανώνυμος έτσι, ένας συνέλληνας. Ναι. Βγαίνει μια συνελληνίδα σε ένα face και μαζεύει 150.000 views. Η ίδια συνελληνίδα όταν την παίρνουν χαμπάρι του ώρα θα μαζεύει 2, 3, 1,5, 7. Ναι. Γιατί τα σβήνουνε. Αυτό είναι μόνιμο, γι' αυτό δεν θα τα εκλαμβάνουν υπόψη σας. Έτσι. Όμως δεν κόβουν τις θεάσεις. Αν και κόβουν και τις θεάσεις, αλλά δεν κόβουν τη θέαση. Όχι. Το βίντεο πραγματικά μπορεί να έχει 1,5 εκατομμύριο. Αυτοί θα γράφουν τα δικά τους. Δεν πειράζει όμως. Βγαίνει στο δεύτερο νούμερο. Βγαίνει στο δεύτερο νούμερο. Δηλαδή για παράδειγμα, κάνεις διαμοιρασμό ενός βίντεο. Ο διαμοιρασμός είναι 4-5 χιλιάδες. Δηλαδή 4-5 χιλιάδες το διαμοιράσανε. Και σου λέει ότι έχεις views 1.200. Μα δεν γίνεται. Αφού 5.000 άτομα με διαμοιράσανε. Αυτοί δεν το είδανε, το διαμοιράσανε έτσι απλά. Το είδανε. Όχι, βέβαια. Άρα ξεκινάω από τα 5 χιλιάρικα που διαμοιράσανε. Από αυτούς δεν το είδε στο ένας. Κατάλαβα τι λες. Το ζήτημα είναι ότι ό,τι και να κάνουν τώρα είναι σφαγμένοι και θα σου πω. Τώρα είναι σφαγμένοι. Τι γίνεται λοιπόν τώρα? Τώρα θα βελάξουν όπως ή τώρα θα σκούξουν. Θα το πω έτσι λαϊκά. Θα σκούξουν τώρα. Έτσι πρόεδρε. Διότι τώρα λοιπόν αυτοί σε 5 μέρες δεν θα πληρώσουν. Και αν πληρώσουν, καλώς να έρθουν τα παιδιά. Άλλωστε είναι η συνθήκη που έχουμε υπογράψει στο συμβόλαιο μας. Έχουμε συμβόλαιο συνάψει ήδη με το UCC, το οποίο έχω και τα έγγραφα του UCC της αποδοχής του εγγράφος δηλαδή. Οπότε μια χαρά είμαστε. Πολύ ωραία. Αν αυτοί πληρώσουν, θα πρέπει να φέρουν στα κεντρικά μας cash για να το κάνουμε forex στο δικό μας. Δεν θα το κάνουν σε 5 μέρες, οπότε θα σου δώσουν το προβάδισμα και θα πάνε σε χρεώσεις πραγματικές. Που σημαίνει θα επιστρέψουμε πίσω από το 2010 και θέλω τώρα δημόσια, όπως το λέω, σε όλους τους συνέλληνες, όπου υπάρχει σχόλιο που με βρίζει. Γιατί με βρίζει μέσα στο Facebook που είναι παγκόσμιο. Ας με βρίζει ο κύριος Γαρμπούτσογλου Παναγιώτης, ο Χαζαράκος ή ο Πρακτοράκος, δεν με πειράζει. Ό,τι σχόλια υπάρχουν που βρίζουν και λένε για τον Αρτέμις Σόρα. Όποια εφημερίδα όπου έχει πει, τοπική, πανελληνική, όποιο site με έχει αναφέρει από παλιά, έτσι. Όλα αυτά τα στοιχεία, όποια τηλεόραση, όποια εκπομπή με αναφέρει και πόσες φορές. Δηλαδή να ξέρετε, αν στην εκπομπή μέσα λένε 7 φορές, 5 φορές το όνομά μου και μιλάνε για μένα συνέχεια, αυτό σημαίνει 7 χρεώσεις επί 76-3. Μάλιστα. Δεν τα λέω αυτά, τα λέω ο παγκόσμιος νόμος τους, έτσι, και θα δείτε τα τιμολόγια. Και ούτε ένσταση θα κάνουν ούτε τίποτα. Θα κατεβάσουν το γάλο με τα πούπουλα και θα λένε και ευχαριστώ. Όπου αυτό σημαίνει ότι πρέπει να μαζευτούν όλα τα βίντεο και όπου με έχουν βρήσει. Οποιοςδήποτε με έχει βρήσει. Σε δημόσιο κανάλι και σε δημόσιο social media, ακόμα και σε σχόλιο. Αλλά ακόμα και να μου φωτογραφίσουν και τα view που έχουν στο YouTube όλοι. Όσοι έχουν πει. Δεν μας πειράζει πουθενά. Θέλω λοιπόν να συστρατευτεί όλοι οι Έλληνοι πολεμιστές μου και όλοι οι Έλληνοι άνθρωποι να μου στείλουν στα κεντρικά όλα τα βίντεο και όλα τα σχόλια που από το παρελθόν με έχουν βρήσει.
Είναι η ώρα που θα τους βάλουμε σε σειρά αυτά τα ζωάδια. Ζητάμε... Γιατί μπορούμε να κάνουμε τις χρεώσεις, να κάνουμε τις χρεώσεις όπως επιτάσσει ο παγκόσμιος νόμος του UCC. Και δυστυχώς σας λέω, δυστυχώς για αυτούς δεν υπάρχει τύχη, αλλά υπάρχει για αυτούς αφού τη φτιάξανε, γιατί αυτοί έχουν εφεύρει την τύχη. Τους λέω λοιπόν ότι δυστυχώς, επειδή δεν έχουμε κάνει καμία μήνυση και ποτέ δεν επιτέθηκα σε κανέναν, είχαν πάρει λοιπόν το αλόγιστο και λέγανε συνεχώς βρώμικα πράγματα για μένα και συνεχώς επικαλούσαν το όνομά μου. Το είχαμε αυτό στο σφυρί της Κυριακής αυτής εχθές συγκεκριμένα είχαμε ένα τρισέλιδο ρεπορτάζ για όλο αυτό. Μπράβο. Οπότε αυτό σημαίνει ότι τώρα όλα αυτά που έχουν πει είναι μια όμορφη χρέωση στο παγκόσμιο μαγαζί του Βατικανού και το παγκόσμιο της παγκόσμιας κυβέρνησης UCC. Με αποτέλεσμα θα τους τεινάξω τα πέταλα στον αέρα, τα μυαλά στον αέρα. Και δεν θα μπορούν να πούνε τίποτα, διότι αυτό είναι βγαλμένο με τους νόμους τους. Εφόσον μας δίνει αυτό ο νόμος ο παγκόσμιος το δικαίωμα και αυτό το κάνουν χρήση και αυτοί, και σύμφωνα με αυτό το παγκόσμιο νόμο μπορούμε να χρεώσουμε όλοι αυτοί για πρώτη φορά. Βάλανε έναν άνθρωπο με πιστοποιημένη αξία πλούτου. Άρα λοιπόν προσβάλλουν τη συγκεκριμένη πιστοποιημένη αξία πλούτου που οι ίδιοι πιστοποίησαν το νεκρό σύστημα. Και έχουμε δικαίωμα να χρεώνουμε με αυτές τις χρεώσεις. Δεν χρεώνουμε μόνοι μας ό,τι θέλουμε. Άρα με πιστοποίηση στην πιστοποίηση και η πιστοποίηση πιστοποιημένη χρεώνουμε αυτές τις χρεώσεις. Και έτσι ακριβώς όπως επιτάσσει ο νόμος και το συμβόλαιό μας. Υπάρχει ένα πολύ εξειδικευμένο συμβόλαιο που μας δίνει το δικαίωμα να κάνουμε αυτές τις χρεώσεις. Άρα θέλω όχι μόνο να χαρούν οι συνέλληνες, αλλά να βρούνε, όχι να βρουν τα βίντεο να με ακούσουν μόνο, να βρουν και αυτά που με βρήσανε και με χαρά να τα στείλουν στα κεντρικά μου γραφεία, ώστε μέχρι την Παρασκευή που μας έρχεται να κοπεί ένα όμορφο τιμολόγιο, γιατί θα το ετοιμάσουμε το τιμολόγιο, είμαστε σίγουροι ότι δεν θα πληρώσουν. Αν πληρώσουν πρέπει να έρθουν αεροπλάνα στην Ελλάδα και να φέρνουν χρήματα. Όπου θα το μάθουμε. Αυτό να δω αρχηγέ, αυτό να δω. Πρώτα απ' όλα δεν υπάρχουν τόσα αεροπλάνα. Έχουμε πρόβλημα. Όχι, έχουν, αλλά το ζήτημα έχουνε. Το ζήτημα είναι ότι έχουν τρομάξει, έχουν μείνει σαν μαλάκες και δεν ξέρουν τι να κάνουνε, δεν το ακουμπάνε, απλά κοιτάνε. Έχουν τρομοκρατηθεί και δεν ξέρουν τι να κάνουν. Και φυσικά δεν μπορεί να ξέρει γιατί αυτό το έχει στήσει αυτοί, δεν το χτίσαμε εμείς. Εμείς ουσιαστικά πηγαίνουμε με ένα στημένο σύστημα και διαδικασία δικιά τους. Και εκτελούμε στο χιλιοστό, μιλάμε έτσι. Δηλαδή, οποιαδήποτε χρέωση κάνουμε θα είναι αποδεδειγμένη. Με κασέτα, με το βίντεο, με το δευτερόλεπτο που το λέει, με απομαγνητοφώνηση και σφραγισμένο στο Ίδρυμα. Και σφραγίζει και ο Υπουργός. Ο Υπουργός του Ιδρύματος. Που σημαίνει, ανάποδα το πρωί σου πει ένας δικηγόρος από τους 1.500 από τους 3.000 που έχουν. Κύριε Σωράδο, λέμε μια χρέωση που είναι τόσα 3 εκατομμύρια. Τι είναι αυτό? Αμέσως τους στέλνεις τις αποδείξεις. Ναι. Εάν δεν έχεις απόδειξη για αυτά που λες και δεν πιστοποιούνται και οι αξίες σου, τότε έχεις θέμα. Διότι έχουν πιστοποιηθεί ήδη οι αξίες στο UCC, οι οποίες είναι ήδη των κυβερνήσεων και με αποφάσεις. Εφόσον υπάρχει απόφαση πιστοποίησης και από την Αμερική πλούτου, αλλά και τη συμμετοχή της Ανατολής και όλα και τα πάντα, άρα λοιπόν το 76-3 έχουν πιστοποιήσει αυτά τα βόδια ότι είμαι αυτός. Φυσικά έχω κι άλλο χαρτοφυλάκιο, γιατί όταν προσβάλλεις ένα solar therm, προσβάλλεις και το άλλο μου το χαρτοφυλάκιο, το οποίο έχει ετοιμαστεί ένα τιμολόγιο, έπειτα σε άλλο trust θα μπουν οι άλλες οι χρεώσεις, γιατί όταν προσβάλλεις την ενέργεια Αρτέμις ώρα προσβάλλεις την ολότητα, έτσι, δεν προσβάλλεις ένα μέρος. Ναι. Προσβάλλεις την ολότητα. Οπότε αυτή η ολότητα έχει συγκεκριμένο κόστος, έχει συγκεκριμένο αριθμό πλούτου. Άρα προσβάλλεις τον πλούτο του. Άρα προσβάλλεις τον πλούτο του και πρέπει, όπως λέει ο νόμος, να μπει ο πλούτος του να μπει στη χρέωση. Μπορεί να χρεώσει τον ίδιο τον πλούτο. Φυσικά το Ίδρυμά μας έχει και 50% εφορία. Δεν ξέρω αν το ξέρετε. Δηλαδή, οτιδήποτε τιμολόγιο τους δίνω και τους κόβω βάσει των στοιχείων και των πιστοποιήσεων, το Ίδρυμα επιβάλλει σε αυτά τα ζώα 50% φόρο. Αν δεν το γνωρίζετε, έτσι θα το μάθετε και να χαρείτε. Είναι η πρώτη φορά που φορολογώ αυτά τα ζώα. Ναι. Το είδαμε πάνω στο τιμολόγιο. Αυτό που θέλω να πω, καλώ τους πάντες όσοι έχουν στοιχεία που με βρήσανε και ποιος με έβρισε. Μπορεί και να υπάρχουν και κάποιες εκπομπές που δεν τις έχουμε αντιληφθεί. Καλώ όλο τον κόσμο τώρα με το ονοματεπώνυμό του να μας στείλει τα βίντεο, να μας πει ακριβώς που είναι, οι εφημερίδες, όπου έχει μαζευτεί τα πάντα, για να βγει ένα όμορφο τιμολόγιο που θα χαρούν όλοι οι Έλληνες να τεινάξουμε όλο αυτό το κτίνος, το ψόφιο, γιατί περί ψόφιο πρόκειται, γιατί νεκρούς μας έχει αυτό, και να δείξουμε όλοι ότι είμαστε ζωντανοί. Και υπάρχει πολύ μεγάλη συνέχεια στο μέλλον, όπου οι άνθρωποι θα καλεστούν να υπογράψουν ότι είναι ζωντανοί και δεν είναι νεκροί,
Άρα αυτό θα είναι ένα δεύτερο σκαλοπάτι μεγάλο, είναι εκρανάσταση θα την πω, όπου όλοι οι άνθρωποι θα υπογράψουν στο απλό. Είμαστε ζωντανοί και είμαστε εδώ. Και κανένα άλλο ψεύδος δεν δεχόμαστε στη δημιουργία μας. Αυτή η πρόταση φτάνει σε ένα έγγραφο για να μπουν σε ένα παγκόσμιο τραστ οι ζωντανοί. Σε κανέναν άνθρωπο θεωρώ εκεί έξω, σε όλο τον πλανήτη, αν του πεις είσαι ζωντανός ή νεκρός, θα υπογράψω ότι είναι ζωντανός. Και ότι ζει και όχι νεκρός. Σωστά. Σωστά. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι έχει τεράστια ολοκλήρωση αυτό το έργο, το οποίο θα ξεκινήσει. Θέλει προσοχή να μην παίρνει το μυαλά σας αέρα. Πρέπει να είναι πολύ συντονισμένο για να αποτινάξουμε όλο τον παγκόσμιο αυτόν γελίο ζυγό. Οπότε πρόεδρε, αυτή τη στιγμή ζητάμε από τους φίλους ακροατές που ακούνε και από τους συνέλληνες, όποιο βίντεο κατηγορεί, θίγει, βρίζει. Όχι μόνο βίντεο, όχι μόνο βίντεο. Ναι. Βίντεο, απλά να αναφέρει το όνομά μου. Δηλαδή υπάρχει ένα βίντεο που δεν με βρίζει, αλλά λέει ένας πολιτικός, έλα μωρέ τώρα τον κύριο Σωρά. Μόνο που λέει το όνομά μου υπάρχει χρέωση. Οπότε θέλω να μου τα στείλετε και αυτά, όχι μόνο αυτά που βρίζει. Λέει το όνομά μου. Λέει ένας πολιτικός άσχετος, λέει ένας άλλος. Τον κύριο Σωρά μου, εμείς τον έχουμε καλέσει. Αυτό σημαίνει χρέωση για το παγκόσμιο σύστημα. Μάλιστα. Όχι μόνο να με βρίζει. Όχι μόνο να με βρίζει, αλλά να αναφέρει το όνομά μου. Ένας αντίπαλος πολιτικός, ακόμα και να με βρίζει με ωραίο τρόπο. Ναι, εντάξει, ο κύριος Σωράς τώρα, εντάξει. Αγαπητέ πρόεδρε, ο Fresh Radio πιάνετε? Όχι, δεν μπορούμε να. Εμείς δεν μπορούμε. Κοιτάξτε, βλέπετε, ξέρω τι εννοείται. Συνοείται τώρα να βάλεις κάποιον να σε βρίζει και να χρεώνεις. Δεν γίνεται. Όχι, άλλο λέω. Αν μη τι άλλο, εμείς δεν μπορούμε να πάμε παραπέρα από την ίδια μας την αλήθεια. Υπέροχα. Δεν μπορούμε, ενώ έχουμε. Κοιτάξτε, από τη στιγμή που έχουμε τη διανόηση να δημιουργήσω τα πάντα, δεν μπορώ να καταστρέψω κάποιον, ναι. Μα είναι δυνατόν εκεί έξω να πιστεύει ένας γελίος ανθρωπάκος ότι δεν έχω το μυαλό να του στήσω τη μεγαλύτερη ίντρικα που έχει ζήσει ποτέ αυτό το βόδι? Δεν μπορώ να στήσω ένα καταστρέφω. Δηλαδή, μπορώ να χτίσω ένα οικοδόμημα ολόκληρο από την αρχή με μεγάλη αλχημία και με υλικά που ούτε καν τα γνωρίζεις. Αλλά τελικά είναι τόσο δύσκολο να βάλουμε μία μπόμπα εδώ να αναπτύξουμε. Ένα παγκόσμιο οικοδόμημα για την ακρίβεια. Άρα καταλαβαίνεις τώρα. Είναι γελίο εκεί πέρα να νομίζουν οι άνθρωποι ότι απλά είμαστε οι καλοί. Δεν υπάρχει καλοσύνη, ρε Ζωντόβολο. Υπάρχει δίκαιο και άδικο. Και αν μη τι άλλο, δεν μπορώ να περάσω ποτέ τις γραμμές. Άρα ποτέ δεν θα δεχτώ να παραλάβω κάτι το οποίο είναι κατασκευασμένο. Γιατί είμαστε στην πραγματικότητα. Εγώ το άφησα τόσο καιρό να συμβούν χιλιάδες πράγματα. Θέλω να καταλάβετε ότι με βάλαν φυλακή. Για κάθε μέρα που με έχουν βάλει φυλακή υπάρχει χρέωση. Προσέξτε, να καταλάβετε. Με βάλαν φυλακή τα Ζωντόβολα. Μπράβο. Τι φυλακίσανε να κάνουν τη δουλειά τους, τη γελιότητά τους. Ναι, τη γελιότητά τους. Από τη στιγμή που με βάλαν φυλακή, η χρέωση 76 είναι μία. Υπάρχουν άλλες 3 χρεώσεις την ημέρα επί 76. Τι σημαίνει αυτό? Στη φυλακή είναι μετράνε το πρωί, το μεσημέρι και το βράδυ. Μήπως έφυγα, ρε παιδί μου? Ναι. Αυτό σημαίνει απειλή κατά της ενέργειας και της ζωής μου. Δεν το ξέρετε. Το λέω παγκόσμιος νόμος, δεν το λέω εγώ. Γιατί με μετράει? Με μετράει και με απειλεί. Είσαι εδώ είσαι, ναι, δεν έφυγες, ναι, εδώ θα μείνεις, έτσι. Εδώ θα μείνω, του λέω. Να, με ξαναμετράει το μεσημέρι. Με ξαναμετράει το βράδυ. Αυτό ο παγκόσμιος νόμος δίνει το δικαίωμα να κάνω 3 ώρες. Άρα 3 φορές επί 76 κάθε μέρα. Που με έχουν φυλακή. Μάλιστα. Μου στέλνει ένα χαρτί ο εισαγγελέας να παρουσιαστώ στο τέλος δικαστήριο. Αυτό είναι 76 χρέωση. Μου στέλνει μια αναβολή, ρε παιδί μου. Πάλι 76. Μου στέλνει ένα εφετείο. Πάλι 76. Όσες φορές έρθει η αστυνομία και η ασφάλεια να με ζητήσει στη φυλακή για να μου πει τη μαλακία της, ξέρεις, κύριε Σόρα, έχουμε ένα χαρτί. Αυτά τα ζώα δεν το καταλαβαίνουμε, αλλά 76 είναι χρέος στο τιμολόγιο. Ψάχτε το τιμολόγιο, το δείτε. Μάλιστα. Δηλαδή να καταλάβετε, δηλαδή, οτιδήποτε χαρτί σου έρθει που λέει το όνομά σου επάνω, η δικογραφία είναι 76. Είναι χρέος. Σε κάλεσε 76. Αναβολή 76. 76. Και δεν έχει σημασία με την Ελλάδα, έχει με το παγκόσμιο σύστημα να κάνει. Καταλάβες, γιατί όλο είναι ένα παγκόσμιο σύστημα, μια government κυβέρνηση. Στον government screen. Πρέπει να το καταλάβετε έτσι ακριβώς όπως το δίνω. Άρα, λέει ο νόμος μετά του UCC, αφού μαζέψεις όσα τιμολόγια θέλεις και τα κάνεις ό,τι κουστάρεις. Και οι χρεώσεις είναι. Μετά όσες, από την ώρα που έχει αναπτυχθεί το συμβόλαιο μαζί τους, για κάθε μέρα που δεν σε πληρώνουν είναι 1%. Σε αυτά τα νούμερα που σας λέω. Χρειάζομαι 3 λογιστές για να βγάζουμε πέρα τα τιμολογία. Μιλάμε για... Και επειδή σε έχουν κάθε μέρα φυλακή από την αρχική του 76, είναι μια άλλη χρέωση, μιας άλλης κατηγορίας που δίνει το δικαίωμα ο νόμος, να χρεώνω 5% την ημέρα για την κάθε μέρα φυλάκιση. Άρα καταλαβαίνετε ότι είναι η μόνη φορά που βασανίστηκαν με έναν άνθρωπο σαν εμένα που βάλαν φυλακή. Και είναι τέτοια τα νούμερα που πάει παγκόσμια, δεν έχει να κάνει με την Ελλάδα. Μετά τις 91 μέρες, λέει ο νόμος, ο παγκόσμιος, από το τιμολόγιο, έχεις δικαίωμα ως να είναι δικαστήριο το UCC να κάνεις κατάσχεση
της περιουσίας της ανώνυμης εταιρείας Ελληνικής Δημοκρατίας και όπου άλλο στον πλανήτη ενδέχεται που έχει το UCC. Δεν σας άκουσα. Μάλιστα. Δηλαδή αυτομάτως... Δεν το λέω εγώ αυτό δηλαδή. Τα τιμολόγια είναι επιστοποιημένα. Το λέει το παγκόσμιο. Σωστά. Που αυτά τα ζώα είναι η Ελληνική Δημοκρατία ΑΕ στο παγκόσμιο UCC. Και εσείς νομίζετε ότι είστε κράτος και εσείς νομίζετε ότι είστε έθνος. Και νομίζω ότι αυτοί οι κυβερνώντες εκεί πέρα δεν είναι χυδαίοι υπάλληλοι. Που εγώ δεν θα τους έπαιρνα ούτε για την τουαλέτα, για δημόσια ορωτήρια. Αλλά διοικούν εσάς. Ωραία. Θα το δούμε μέχρι το τέλος. Και να δούμε ρε Γινά μου πόσα θα ανεχτείς. Αλλά να ξεκαθαρίσουμε να τους βάλω στη θέση τους και το καταλάβετε. Έτσι. Τώρα λοιπόν είναι μεγάλη ευκαιρία η Ελλάδα να πρωτοστατήσει παγκοσμίως με μια τέτοια ευκαιρία, γιατί είναι αλήθεια ότι δεν έχει ξανάρθει ποτέ όλα αυτά τα χρόνια κάποιος με τόσο μεγάλο πλούτο πιστοποιημένο που τον πιστοποιούν όλα αυτά τα βόδια, όπου τώρα λοιπόν μετά την πιστοποίηση έρχονται τα παγκόσμια τιμολόγια, τα οποία είναι με τον νόμο τον παγκόσμιο. Δηλαδή αν κάποιος βρίσκεις κάποιον που η αξία του κάνει 10.000, 15, μπορεί να κάνει το ίδιο με μένα αλλά για 15.000, για 20, για πιστοποιημένα θέματα. Ναι, και όχι για ό,τι να είναι. Ναι. Τέτοια μεγάλη ευκαιρία όμως να τους τεινάξω τα μελίγια στον αέρα, όπως είπα, και τα μυαλά. Είναι ο Αρτέμις ο Σόρας. Εκείνη η μεγάλη ευκαιρία να έρθετε όλοι να βοηθήσετε και να φέρετε όλα αυτά τα στοιχεία, να με βοηθήσετε να τους τεινάξω τα μυαλά στον αέρα. Άρα λοιπόν ζητάμε άπαντα στοιχεία που περιέχουν τις δύο λέξεις ονόματος. Αρτέμις Σόρας. Τέλος. Μπράβο. Μόνο που υπάρχει αυτό μέσα είναι χρέωση, παιδί μου. Δεν το λέω, το λέει παγκόσμιο νόμο. Έτσι. Ζητάμε λοιπόν αυτά τα δύο. Σωστά, στα κεντρικά γραφεία, στη διοίκηση, να πάνε όλα αυτά τα στοιχεία μέχρι την Παρασκευή, να έχει συλλεχθεί όλο το υλικό και να προλάβουν να τα κατεβάσουν και να μην τα σβήσουν τα ζωάδια. Μάλιστα. Είναι όμορφες οι χρεώσεις αυτές. Θα μας χρειαστεί για το μέλλον, το οποίο είναι το ολοκληρωτικό, σε μεγάλα τραπέζα που θα κάτσουμε. Και να συζητήσουμε. Λοιπόν, πρέπει να ξέρετε ότι το UCC είναι σαν να έχεις έγγραφα χρυσού. Αν δεν το ξέρετε, να το μάθετε. Νομίζω ότι το έγγραφα και ομόλογα που θα εκδοθούν από το UCC είναι ό,τι καλύτερο στον πλανήτη. Είναι να έχεις 3α+++++. Πρόεδρε, να σου κάνω μια ερώτηση. Στο ρεπορτάζ που ψάχναμε λίγο, νομίζω ότι κάπου διαβάσαμε ότι το UCC είναι και το μοναδικό το οποίο κατέχει πραγματικό νόμισμα και όχι χρεωστικό. Ακριβώς, γιατί είναι παγκόσμιο, βέβαια, από εκεί απορρεύουν όλα, βέβαια. Μα σας είπα, τιμολόγιο στο χρέωση στο UCC που είναι αποδεκτή χωρίς ένσταση είναι απόφαση δικαστική. Ως να έχει βγει απόφαση από ένα δικαστήριο παγκόσμιο. Και εκτελείται παντού στον πλανήτη. Έτσι λέει ο νόμος, δεν το λέω εγώ. Θα με φτάσει στο σημείο τα βόδια να κατασχέσω τη φυλακή. Θα γελάσουμε. Γιατί του δημοσίου δεν είναι νοικιασμένοι. Όπως κανένα υπουργείο που νοικιάζουν κτίρια τα βόδια. Τόσο ζώα είναι. Να σε κράτος δεν πούστε και να νοικιάζει κτίριο τώρα. Να σκηνή του ράγια. Και εντωμεταξύ το νίκη να είναι, ξέρω εγώ, να μου 10.000 το μήνα και να του δίνεις και 1 εκατομμύριο το μήνα. Έτσι θα του ευχαριστηθείς. Θέλουμε πολύ ξύλο δηλαδή. Δεν το καταλαβαίνετε εκεί έξω. Να είσαι κράτος, να έχεις όλη τη γη δικιά σου και να νοικιάζεις στο Υπουργείο Πολιτισμού ένα κτίριο, μια νούχλη μίτσουρα τώρα. Σε γυνάκος εκεί χάνει που το έχει 6 με δάνειο κιόλας. Το χρωστάει κιόλας. Και πάει και το νοικιάζει το γαμμένο κράτος. Όλη εταιρεία. Με δουλεύεις δηλαδή. Έτσι δεν έχεις λεφτά να φτιάξεις ένα κτίριο. Κτηριάρα να μπαίνεις μέσα για να χαίρεσαι το κτίριο. Πίτουρα να είχαν μέσα στο κεφάλι, θα είχαν πιο πολύ εγκέφαλο. Είναι πολύ σκουπίδια, είναι συχαμένοι προδότες, είναι σκουπίδια τελείως δηλαδή. Δηλαδή αν θα δεις τι έχουν κάνει και βάλεις ένα απλό μαθηματικό παιδί, ρε παιδί μου, ένα της Δευτέρας γυμνασίου, θα τους δεις, θα τους βάλει φυλακή. Τι καλά ρε, νοικιάσε το κτίριο αυτό, που το διπλανό να πούμε έχει 10.000 το μήνα, εσείς γιατί το νοικιάσατε 10.000 το μήνα. Μιανού ξεφύγει από το χωριό. Μιανού άλλο κομματάνθρωπου, ο οποίος να πούμε είχε κονέ τον υπουργό, είχε κονέ ένα άλλο ζωντόβολο, του κανόνισε αυτό και είναι τώρα νοικιασμένο για 10 χρόνια. Και παίρνει αυτό το ζωντανό και αυτός είναι επιχειρηματίας. Ενδεχομένως να το παίζει και πλούσιος άνθρωπος. Σου ξέρεις εγώ. Πάει και στα μπαράκια στο βράδυ με κανένα ρωσίδα και ξέρεις ποιος είμαι εγώ μωρή. Ξέρεις ποιος είμαι εγώ. Έτσι. Να καταλάβετε ρε, τι μαστίγιο θέλουν όλα αυτά τα ζωάδια. Τέτοια έχεις έξω. Και στο παίζουν λεζάντα. Αλλιώς τι έχεις, ένα αντικειμένο άνθρωπο, σέβεται και τον εαυτό του, σέβεται και αυτό που κάνει, σέβεται και αυτό που είναι. Τέτοια ζώα ρε, τέτοια όρνια εσύ και έξω. Και στο παίζει και ελίτ. Κατάλαβες? Με ξένα κόλληβα, με τα δικά σου. Ναι, όλα αυτά θα τα μαζέψω τώρα, έτσι δεν υπάρχει τώρα να αφήσω τίποτα και θα σε τιμωρήσω για αυτό που σκάνεις το βολάκι. Γιατί έχει και άποψη και με βρίζεις εκεί έξω και ξέρω και ποιος με βρίζει. Έλα μου ρε τεσσέρα, αλήθεια ρε ζωντόβολο. Αλλά ποιον ρε,
Ποιον Ρεζοντόβολο, ποιον? Να νοικιάσουμε στο δημόσιο τα κτίρια, τα σκουπίδια που μπορούμε να τα φτιάξουμε 1 δισεκατομμύριο φορές, Και μόνο. Και μόνο. Άρα θεωρώ ότι καταλάβατε τι χρειαζόμαστε. Χρειαζόμαστε μέχρι την Παρασκευή να κοπούν όλα τα τιμολόγια, το έγγραφο. Μαζί με το 4ο τιμολόγιο θα φύγει την Πέμπτη, αλλά το έγγραφο που θα φύγει το άλλο θα ορίζει ότι αν δεν μας πληρώσει εντός 5 ημερών, είμαστε υποχρεωμένοι βάσει του νόμου του DCC να χρεώσουμε όλα τα παλαιότερα που έχουν συμβεί στην οντότητα Αρτέμις ώρας. Και εκεί θα έχουμε το γέλιο. Τότε θα καταλάβει το Βατικανό ότι τα ζήλιον που στα παγκόσμια ταμεία του είναι λίγα. Όντως. Και σιγά σιγά η Ελλάδα θα παίρνει τη θέση που πρέπει. Γιατί αυτό οριμάζει, να ξέρετε. Εμείς τώρα, δημιουργήθηκε τώρα, γιατί τώρα ήταν και οι προϋποθέσεις, αλλά και τώρα ορίμασε κιόλας. Είδατε πόσο καιρό περίμενε να οριμάσει. Εγώ δεν έκανα ούτε οι 6 μήνες στη φυλακή, δεν έκανα ούτε αίτηση αποφυλάκησης. Για να κλειδώσει η φυλακή, γιατί τώρα που έχει κλειδώσει, όταν επιστρέψει 9 μήνες πίσω που είμαι 10 πόσο είμαι, και αρχίσεις και χρεώνεις, αδερφέ, θα σκούξουνε. Θα σκούξουνε και κάποια στιγμή αν χρειαστεί τα αφεντικά τους να τα δίνουνε. Αυτά τα ανάπηρα ζώα που κάνουν ό,τι τους λένε, θα τα δίνουν πολύ άσχημα τα αφεντικά τους, γιατί κάποιος πρέπει να πληρώσει την ύφη. Γιατί θα την πληρώσουν αυτά την ύφη από τα ίδια τα αφεντικά τους. Γιατί είναι μεγάλο το παιχνίδι και δεν καταλαβαίνουν. Καταλαβαίνεις, και θα το ρίχνει το ένα στο άλλο μετά. Όχι, εγώ δεν το έκανα, έτσι μου είπε αυτός, έτσι μου είπε εκείνος. Όπως κάνουν τα ζωάκια συνήθως. Όπως κάνουν τα ζώα. Ο ένας θα δίνει τον άλλον. Ωραία. Μια χαρά. Πάντως για να καταλάβουν κάποιοι συνέγγινες ότι και η φυλακή ήταν αναγκαία για να βγουν κάποια άλλα πράγματα που στο μέλλον έπρεπε να βγουν. Ήταν δεδομένο το ότι θα κάνουν αυτά τα άρνια, αυτά τα ζώα, τα άνοα. Δεδομένο. Η συνταγή τους είναι συγκεκριμένη. Ωστόσο όμως θέλω να μεγαλώσετε όλοι εκεί έξω και να γίνετε σαν και εμένα. Να γεμίσουμε τα ψηφοδέλτια της Ευρώπης, να γεμίσουμε τα πάντα, και με αυτή τη φυλάκιση θα έχουμε ολοκληρώσει και τέτοια μεγάλα ταμεία που δεν θα μπορεί ο παγκόσμιος ιστός και τα παγκόσμια γελία συστήματά τους όχι να μας μιλήσουν, ούτε να μας κοιτάξουν. Απλά θα μας κάνουν το χατήρι και θα σκάσουν για πάντα και δεν θα ξαναμιλήσουν ποτέ. Κατάλαβες την Ελληνά μου? Αυτό πρέπει να κάνεις. Αγωνιστικούς χαιρετισμούς, αυτή τη δήλωση έχω να κάνω και πρέπει να το εκτελέσουν όλοι οι πολεμιστές μας, αλλά και όποιος Έλληνας εκεί έξω έχει κάποιο στοιχείο που άκουσε από κάποιον που είναι επιστοποιημένο σε εφημερίδα, σε ΜΜΕ, σε social media, στο Facebook, στο Twitter, παντού. Οπουδήποτε αναφέρεται Αρτέμις Ώρας. Ό,τι και αν αναφέρει. Και οπουδήποτε αναφέρεται. Μπράβο. Οτιδήποτε και οπουδήποτε. Το σύστημά τους έπρεπε να το κόψει αυτό. Αφού το σύστημά τους δεν το κόψει, είναι υπόλογο βάση του νόμου, καταλαβες. Έτσι. Γιατί αυτοί έχουν το σύστημα, δεν το έχω εγώ. Έτσι. Σωστό. Το αφήσατε και γελάγατε όλοι μαζί. Γελία παιδιά πόσο με βολέψατε. Γελία παιδιά πόσο πίσω ανόητα είστε. Κοιτάτε τώρα τι θα φτιάξω. Ξέρεις, οι ρίσεις είναι σοφές. Γελάει καλύτερα όποιος γελάει τελευταίος. Μη μου λες για τις ρίσεις, γιατί ο λαός είναι μεγάλος. Έτσι. Μεγάλος, πες το, παπατζής. Έτσι. Ο λαός λέει έχει πάντα δίκιο. Τι κάνει ο πουστρολαός για να έχει πάντα δίκιο? Όταν βγάζει μια παροιμία, βγάζει μια άλλη που ακυρώνει την πρώτη. Έτσι. Το γοργόν και χάρη έχει. Μπράβο ρε λαέ, την πέτυχες. Όποιος βιάζεται σκοντά. Ποιο είναι σωστό, ποιο είναι λάθος? Και τα δύο σωστά. Και το λάθος που είναι ρε παιδιά? Τότε τι κάναμε λάθος, κατάλαβες αγαπητέ? Βεβαίως. Ο λαός βγάζει δύο παροιμίες, μία αντίθετη από την άλλη, που είναι και οι δύο ίδιες. Βλέπεις λοιπόν τι κάνει, για να έχει πάντα δίκιο. Οπότε μη μου λες για τις ρίσεις, γιατί όπου υπάρχει μία ρίση, υπάρχει άλλη μία αντίθετη που ακυρώνει την πρώτη. Έτσι. Οπότε το γοργόν και χάρη έχει, ναι, το γοργόν σημαίνει το γρήγορα έχει χάρη. Μπράβο. Όποιος βιάζεται σκοντά. Μη βιάζεις. Από τη μία μη βιάζεις, από την άλλη κάνε γρήγορα. Κοίτα ποιο είναι σωστό, ποιο είναι λάθος. Έτσι. Και στο τέλος. Ο παράδειγμα δεν κρύβεται, δίκιο έχεις. Η άλλη παροιμία που αντιστρέφει αυτή είναι: η αμαρτία και το χρήμα δεν φαίνεται. Το είδα. Ποια είναι σωστή, ποια είναι λάθος? Σου είπα δύο, μπορώ να σου πω 10, 20. Καταλάβεις, μην εμπιστεύεσαι το λαό, είναι πέτρα. Απλά παίρνουμε τη ρίση τώρα εμάς. Όποια μας βολεύει, όποια μας βολεύει. Και αυτή τη στιγμή μας βολεύει αυτό που λέει. Γελάει καλύτερα όποιος γελάει τελευταίος. Έτσι. Αγωνιστικούς χαιρετισμούς. Η εκπομπή θεωρώ ότι πρέπει να μπουν γρήγορα τα στοιχεία στη θέση τους μέχρι την Παρασκευή λοιπόν. Και βεβαίως να εμπνευστούν όλοι, να γεμίσουν το ψηφοδέλτιο. Δηλαδή η ψήφη της Ελλήνος Συνέλευσης να είναι όλο το ελληνικό έθνος. Όλοι οι άνθρωποι να ψηφίσουν τους ευρωβουλευτές της Ελλήνος Συνέλευσης για να πάνε οι Έλληνες στα έδρανα της Ευρωβουλής για να βάλουν τα
τάξη και τα πράγματα στη θέση τους. Εμείς ούτως ή άλλως παρακολουθούμε το όλο θέμα. Μόλις ολοκληρωθεί η λίστα θα ανακοινωθούν και τα ονόματα, καθώς επίσης και το Σφυρί της Κυριακής θα εκδώσει τα ονόματα αυτά για να γνωρίζει ο κάθε συνέλληνας τι και πώς, τα πάντα. Και εδώ από το σταθμό θα ανακοινωθούν τα ονόματα, να γνωρίζουν οι πάντες ποιοι είναι οι Έλληνες που κατεβαίνουν στις εκλογές. Έλληνες, πραγματικοί Έλληνες. Σωστά. Στρατιώτες, πολεμιστές, δεν είναι στρατιώτες μηχανισμοί. Γι' αυτό και υπογράφουν με την Ελληνοσυνέλευση ότι αν καλεστούν σε μια άλλη θέση θα αφήσουν τη θέση τους και όχι την έχουμε βρει εδώ. Αυτό υπογράφουν, να ξέρετε. Είναι σε μια συμβολογραφική πράξη με το φορέα. Όπου αν χρειαστεί η θέση του Ευρωβουλευτή θα πρέπει να καλεστεί και να αφήσει τη θέση εκείνη και να αφήσει τη θέση του να την παραλάβει ο ακριβώς από πίσω του που έχει βγει. Που έχει εκλεχθεί. Δηλαδή δεν υπάρχει στο σύστημα το δικό μας της απελευθέρωσης και της στρατηγικής. Είναι εδώ καλά, πήρα τη θέση, γεια σας. Τη θέση την έδωσε η Ελληνοσυνέλευση. Δεν την πήρες μόνος σου. Έτσι. Ήρθες με όλοι μαζί, άρα τι σημαίνει είσαι εσύ, ποιος είσαι εσύ. Δεν τράβα μόνος και ευρωβουλευτής. Ας το καταλάβουν λοιπόν ότι είναι μηχανισμοί μιανού τεράστιου ελληνισμού και του ελληνικού οχήματος Ελληνοσυνέλευση. Τίποτα παραπάνω. Είναι πολεμιστές για την αποστολή της απελευθέρωσης της μητέρας των μητέρων Ελλάς για τα δίκαια και τα δικαιώματα των Ελλήνων αυτοχθόνων πολιτών. Τίποτα άλλο. Έτσι. Καλό σας βράδυ, αγωνιστικούς χαιρετισμούς, Ελληνοσυνέλευση μέχρι να σβήσει ο ήλιος. Να σε καλά, Πρόεδρε, να σε καλά. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας.